πάντως εν οικαίαι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την καθιερωμένη κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας πραγματοποίησε η αποκεντρωμένη διοίκηση Πελοποννήσου, Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίου. Η εκδήλωση έγινε σε μια κατάμεστη αίθουσα στο εργατικό κέντρο Αρκαδία στην Τρίπολη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε Γενικέ, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, σας μεταφέρω τις ευχές και τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μονεμβασίας και Σπάρτης, κυρίου Ευσταθίου, του τοποτηρητού της Ιεράς Μητροπόλεως Παντινίας και Τιμωρίας, για καλή και ευελπημένη χρονιά, για υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας, για ευόδοση των προσπαθειών και των έργων σας και γενικώς για ευλογία από το Θεό σε όλους και μακροημέρευση στους πάντες. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Να σημειωθεί πως για πολλά έτη δεν είχε γίνει συγκεκριμένη εκδήλωση λόγω υγειονομικών μέτρων, με τον Γενικό Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Διοίκησης να τονίζει πως βρίσκεται δίπλα στους εργαζόμενους και τέτοιες δράσεις θα λαμβάνουν πάντα χώρα στην Αρκαδική Πρωτεύουσα. Εγώ θα κόψω ένα κομμάτι αφιερωμένο σε όλους τους υπαλλήλους της θέως περιφέρειας του Πελοποννήσου και εύχομαι κάθε ευτυχία και ηρεμία για το 2024. Με την ευκαιρία λοιπόν αυτής της βασιλότητας, θα ήθελα να πω δύο λόγια. Δίνουμε τεράστια σημασία στις περιοχές πέρα και των κατρών. Το αποδεικνύουμε εμπράκτως. Θα μας δοθεί και η δυνατότητα τώρα με τον καινούριο οργανισμό που σχεδιάζεται από το Υπουργείο να το δείξουμε αυτό και να δούμε τις αδυναμίες που έχουμε προκύψει. Σε κάθε περίπτωση, τόσο ο συντονιστής ο κ. Παναγιωτόπουλος, ο Γενικός Διευθυντής ο κ. Παπαθεοδόρου, έχουμε τα αυτιά μας ανοιχτά σε όλα τα προβλήματα των υπηρεσιών, τόσο σε αυτά που αφορούν ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και μέσα. Προσπαθούμε να έχουμε έναν πολύ καλό προϋπολογισμό για να μπορούμε να καλύπτουμε αυτά τα πράγματα, αλλά και έκανα τα πράγματα που προκύπτουν, να μπορούμε να είμαστε δίπλα σας. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι είμαστε μια πολύ δύσκολη υπηρεσία όσον αφορά τις διαδικασίες. Έχουμε πάρα πολλά αντικείμενα. Είμαστε η κρατική δομή εδώ και ένα από τα στοιχήματα που καλούμαστε να δώσουμε το επόμενο διάστημα είναι να δώσουμε την έγκλη μιας κρατικής δομής που βοηθάει βέβαια την αυτοδιοίκηση, ελέγχει την νομιμότητά της, αλλά παράλληλα βάζει και το πύχη πάρα πολύ ψηλά όσον αφορά την ποιότητα των υποδομών και των στεναχών της. Είμαστε εδώ, όπως είπα και στην αρχή, να διευκολύνουμε όλες τις ανάγκες σας κατά το ποσοστό βέβαια που μπορούμε να το επιτύχουμε και θα είμαστε παρόντες σε περιοδικές συναντήσεις και στην Τρίπολη από εδώ και πέρα. Ένας δείκτης ιδιαίτερος για αυτή την υπόθεση είναι η κοπή της πίτας εδώ, που πλέον θα γίνει από εδώ και πέρα θεσμός. Το ίδιο θα κάνουμε και την άλλη Παρασκευή στην Κέρκυρα. Και είμαστε σε μηχανική επαφή με τα στελέχη της πόλεως για να μπορούμε να έχουμε πλήρη επίγνωση της κατάστασης και των λύσεων που απαιτούνται για να εξομαλύνεται αυτή η υπόθεση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το προηγούμενο διάστημα που ήμουν στην ηγεσία της Αποκεντρωμένης. Ήταν πολύ επικοδομητική χρονιά. Συνεργαστήκαμε άψογα με όλους τους νομούς. Το επίπεδο της παρακόμενης υπηρεσίας ήταν σε πολύ ψηλά επίπεδα. Μου δώσατε να καταλάβω αρκετά πράγματα, γιατί δεν ήταν στο γνωστικό αντικείμενο το οποίο είχα τόσο επιστήμονας ως σαν υπάλληλος. Και θεωρώ ότι με τέτοια έντυρα στελέχη που θα τα ζήτευε ακόμα και το Υπουργείο, μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα. Καλή χρονιά σε όλους. Στη συνέχεια, σύντομο χαιρετισμό απίφθηναν εκπρόσωποι του φορέα. Δουλέψα από στο δύο κομμάτια, έτσι. Ένα σαν συντονιστής για τους υπαλλήλους μας, για όλους τους υπαλλήλους μας, για τις υπηρεσίες μας και ένα για τη γενική διεύθυνση.
ανθρωπογέννηση περιβάλλοντος το οποίο προήσαμε άμεσα. Να ευχηθώ σε όλους καλή και δημιουργική χρονιά, να έχετε υγεία και ευτυχία, και προσωπική και οικογενειακή, και να είστε σίγουροι ότι η διοίκηση θα είναι στο πλευρό σας για μια αγαστή συνεργασία, γιατί λίγοι μείναμε από το τσάπτο και των δασικών υπηρεσιών, λίγοι έχουμε απομείνει, άρα από κοινού και η αλληλεγγύη να πάμε αυτό που είπε ο κύριος Γραμματέας, την αποκεντρωμένη διοίκηση ψηλά. Να δείξουμε σε όλους ότι εμείς είμαστε το κράτος εδώ πέρα, είμαστε υπηρεσίες του κράτους. Και σε εμάς θα προστρέξουν οι φωλήφτες για τα δίκαια αιτήματά τους. Και ευχαριστώ και πάλι. Καλή χρονιά να έχετε όλοι σας και οικογένειά σας. Εγώ δεν γίνομαι τόσο μεγάλο από το κομμάτι. Είμαστε και μεγάλη διάθεση. Λόγω μόνο και διάθεση. Όχι, είμαστε και μεγάλη διάθεση. Είναι συνάδελφοι εδώ πέρα που τόσο συνεργάζονται για να το πάνε τώρα σε όλους τους νομούς. Δεν είναι και συνάδελφοι που πρέπει να έρθουν στους νομούς. Είναι σημαντικό αυτό γιατί δεν βλέπουν. Εγώ τουλάχιστον βλέπω που πηγαίνω σε αριθμό, βριζόμαστε, συνοδεύω τόσα χρόνια. Χαίρομαι που είμαστε μαζί. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, δεν δίνουμε παραπράγματα, δίνουμε κάποιες άδειες, να τους κάνουμε τρεις για το έργο. Δεν βλέπουμε να δώσουμε παραπράγματα, δεν βλέπουμε την περιορίδα, δεν βλέπουμε να δώσουμε παραπράγματα, είμαστε καλύτεροι παραπράγματα, εποπτεύουμε δήμους, πρέπει να είμαστε σε πολύ ψηλό επίπεδο, και επιστημονικό και τοπικό και όλο το υπόλοιπο, το κοινωνικό είναι, με πολύ λίγους πόρους και με μεγαλύτερη πορεία. Συνάδελφοι, είναι ήρωες, κοιτάτε, τους λέω, και εξής να τους πούμε, γιατί πραγματικά δουλεύουν σε λίψη δίκτυ με άλλα στο προσωπικό και εδώ δεν το έχουμε και έχουμε πάρα πολύ αδικήσει κόσμο, ίσως και για λόγους αντικειμενικούς που δεν μπορούμε να κάνουμε και εμείς πολλά πράγματα. Άρα οι άδειες νομίζω καλό είναι να δώσουμε έστω ένα μήνυμα. Οπότε μεγάλο πράγμα όμως είναι η ιδέα της τεχνολογίας, οι ειδικές οικονομικές από την ειδική υπηρεσία, τέλος πάντων δεν θα τις δει κανένας στην ανάταση. Είστε και πάρα πολύ έχουμε κάνει τόσα δείξουμε πολλές φορές. Οπότε, θα το κόψω δεν το πάρω μαζί μου. Η ειρήνη, να έχουμε σε όλο τον κόσμο και καλή χρονιά. Καταρχάς, ευχαριστούμε για την παρουσία της ιεραρχίας στην Τρίπολη. Όπως γνωρίζετε, έχουμε καιρό και πίτα να κόψουμε, αλλά αυτό οφειλόταν κυρίως σε λόγους υγειονομικού ενδιαφέροντος. Όλοι μας τους βιώσαμε και ήταν δύσκολοι. Και μέχρι τώρα δεν έχουμε σαν αποκεντρωμένη βίωση και κάποιο άσχημο γεγονός και είναι καλό για όλους μας και για τις οικογένειές μας. Κύριε Γραμματέα, κύριε Συντηριστά και κύριε Γενικά Διευθυντά, όπως είπε και ο Γραμματέας, χρειαζόμαστε και τη στήριξη, αλλά και την φυσική παρουσία σας εδώ, διότι με αυτόν τον τρόπο δείχνουμε και την έλευση του κράτους που αντικειμενικά τα τελευταία χρόνια την έχουμε χάσει. Δεν είναι ώρα ούτε για συνεταιριστικές κορώνες, ούτε για τίποτα άλλο. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα και για το τελευταίο, για το οργανόγραμμα στο οποίο αναφερθήκατε και στο οποίο προωθήθηκε στο Σύλλογο τόσο στο δικό μας, όσο και στο Σύλλογο με ερευνήματα και επί του οποίου πλέον και σε όλους τους εργαζόμενους έχουμε ήδη διαμορφώσει άποψη, εντάξει, και θα υπάρξουν από το Σύλλογο συγκεκριμένες προτάσεις προς την ιεραρχία και από την ιεραρχία ζητάμε και εμείς τη στήριξή της και θα έχουμε και μία συνεργασία η οποία φυσικά οφείλουμε να πω ότι πάντα την είχαμε και πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε και θα την έχουμε και με την ιδιότητα και την υπαλλήλου πάλι αυτή η συνεργασία υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει και στο μέλλον. Οπότε να ευχηθώ με τη σειρά μου σε όλους χρόνια πολλά, να έχουμε μια καλή και δημιουργική χρονιά, να υπάρχει πάνω απ' όλα υγεία, τόσο σε εμάς όσο και σε όλες τις οικογένειές μας και να δούμε μια αποκεντρωμένη με διαφορετική εκκίνηση, με διαφορετική δυναμική και όπως αρμόζει πράγματι μέσα από το θεσμικό πλαίσιο.